Λένε για τους Ιταλούς στο ούνα φάτσα, ούνα ράτσα και φροντίζουν να το αποδεικνύουν και αυτοί και εμείς ενίοτε. Η εσχροκέρδεια λοιπόν, το βρώμικο παιχνίδι σε βάρος του πορτοφολιού του τουρίστα, δεν είναι μόνο ελληνικό φαινόμενο. Δύο υποψιασμένοι, όπως αποδείχθηκε τελικά, Ιαπωνέζοι πήγαν να φάνε στην πιο ωραία πλατεία της Ρώμης, στην πιάτσα Ναβόνα, από μια μακαρονάδα, μια μπολονέζ και να πιούν από ένα ποτήρι κρασί, ούτε καν μπουκάλι. Ο σερβιτόρος τους πήγε τις δύο μακαρονάδες και τα δύο ποτήρια κρασί και μετά το λογαριασμό. 700 ευρώ. Οι Ιαπωνέζοι βεβαίως τα είδαν όλα, πήγαν στην αστυνομία, διαμαρτυρήθηκαν, αλλά εκεί τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά από ότι εδώ. Το εστιατόριο έβαλε λουκέτο. Ένα ζευγάρι Ιαπωνέζων δεν πίστευε στα μάτια του όταν ήρθε η ώρα να πληρώσει το λογαριασμό για δύο μακαρονάδες, λίγο κρασάκι, ένα μπουκάλι νερό και μία φρουτοσαλάτα στη Ρώμη. Του ζήτησαν 695 ευρώ. Ούτε χρυσάφι να κατάπιναν. Όταν θέλησαν να παραπονεθούν στο αφεντικό του εστιατορίου Il Passetto στην πιάτσα Ναβόνε, τους είπε ότι δεν είχε γίνει κανένα λάθος και ότι αυτές ήταν οι τιμές. Το μόνο που τους πρότεινε ήταν ότι αν δεν ήθελαν μπορούσαν να μην πληρώσουν το φιλοδόρημα που ήταν 115 ευρώ και συμπεριλαμβανόταν στο λογαριασμό. Οι Ιάπωνες πάντως δεν το έβαλαν κάτω. Έκαναν καταγγελία και η αστυνομία της Ρώμης έκλεισε το εστιατόριο. Nel momento in cui si dimostra che la truffa c'è, non solo si prende una condanna, pagherà i danni. Μα non avrà più la licenza. Αλλά 8 εστιατόρια έκλεισαν στη Ρώμη για εσχροκέρδια μετά τη διάσταση που πήρε το θέμα των Ιαπωνέζων. Και δεν είναι μόνο στα εστιατόρια που ξεγελούν τους τουρίστες οι Ιταλοί. Πουλάνε φύκια για μεταξωτές κορδέλες. Αυτό το μπουκάλι ελαιόλαδο πωλείται 2 ευρώ. Veniva venduto come extra vergine d'oliva, poi in realtà è olio di semi addizionato con un po' d'olio d'oliva e colorato con della clorofilla. Οι Ιταλοί αστυνομικοί έχουν εντοπίσει δεκάδες προϊόντα που πλασάρονται ως αυθεντικά ιταλικά και είναι μαϊμούδες.